Μιλάμε λοιπόν για έναν κύριο που τον λένε Γκούσταβ Κλίντ και ο οποίος μέχρι και σήμερα αποτελεί μια εμβληματική μορφή του μοντερνισμού. Είναι ίσως ένα σύμβολο για τη μετάβαση από τον προηγούμενο αιώνα στον καινούριο αιώνα, από τον 19ο στον 20ο. Ακριβώς πάνω σε αυτή την καμπή, η προσωπικότητά του, το έργο του και οι άνθρωποι που βρίσκονταν γύρω του και ο τρόπος με τον οποίο επηρέασαν την καλλιτεχνική σκηνή της Βιέννης και της Ευρώπης γενικότερα, πραγματικά άφησε τη στάμπα του σε αυτό που λέμε μοντερνιστικό κλίμα. Θα πιάσουμε λοιπόν τον τρόπο με τον οποίο είναι στημένα αυτά τα πανό γύρω μας για να περιδιαβούμε λίγο στη ζωή και στο έργο του Γκούσταβ Κλίντ, αλλά και στην εποχή του. Όσοι είχαν παρακολουθήσει την έκθεση της Εθνικής Πινακοθήκης το 1900, που ήταν ακριβώς για αυτή την εποχή, είχαμε πει τότε ότι είναι μια εποχή πάρα πολύ κρίσιμη τόσο για την εξέλιξη της ιστορίας της τέχνης, όσο και για τη γενικότερη πνευματική ζωή της Ευρώπης. Τότε, για πρώτη φορά έχουμε μαζικά έργα τέχνης να πολλούνται, ανθίζει το εμπόριο των έργων τέχνης πολύ περισσότερο από τις προηγούμενες εποχές, γίνεται οργανωμένα, έχουμε τεράστιες εκθέσεις έργων τέχνης με βραβεύσεις στα μεγάλα κέντρα της κουλτούρας της Ευρώπης και εδώ, εφόσον μιλάμε για την Αυστρο-Ουγγρική μοναρχία με πρωτεύουσα τη Βιέννη, σκεφτείτε μια Βιέννη του τέλους του 10ου αιώνα που είχε 2 εκατομμύρια κόσμο. Πέμπτη μεγαλύτερη πόλη στον κόσμο η Αυστρία, η Βιέννη αυτή την εποχή. Μαζί με το Λονδίνο, το Παρίσι και το Μόναχο αποτελούν τα κέντρα πνευματικής και καλλιτεχνικής ζωής της Ευρώπης. Και φυσικά τα κέντρα εμφάνισης και ανάπτυξης αυτού που λέμε μοντερνιστικού κινήματος. Τι συμβαίνει αυτή την εποχή? Για να δούμε τι συμβαίνει αυτή την εποχή, δηλαδή στο τέλος του 19ου αιώνα, πρέπει να δούμε τι έχει συμβεί στο 18ο αιώνα. Στο 18ο αιώνα έχουν συμβεί οι επαναστάσεις. Είναι ο αιώνας των επαναστάσεων, έχουν καταρριφθεί σχεδόν ή έχουν αδυνατήσει πάρα πολύ οι μοναρχίες, έχουν αναδυθεί τα δημοκρατικά ιεροδεώδη, έχει γίνει η Γαλλική Επανάσταση, η Αμερικανική Ανεξαρτησία, έχουν πραγματοθεί στην αρχή του 19ου αιώνα οι εθνικές επαναστάσεις λαών όπως οι Έλληνες για παράδειγμα και έχει φυσικά συντελεστεί η βιομηχανική επανάσταση και έχει αναδυθεί μια καινούργια οικονομική τάξη, η αστική τάξη. Αυτό που λέμε μπουρζουαζία. Αυτή η νέα αστική τάξη δεν έχει αυτοκρατορική, ευγενική, σε εισαγωγικά, nobility, καταγωγή, δεν είναι η τάξη των ευγενών, όμως αυτοί οι άνθρωποι θέλουν να έχουν ένα μερίδιο στην πνευματική και πολιτιστική ζωή. Γιατί? Γιατί μπορεί να μην έχουν οικόσιμο, αλλά έχουν την κινητήριο δύναμη του 19ου αιώνα. Το χρήμα. Το χρήμα, ναι, η χρηματική οικονομία πια το 19ο αιώνα γίνεται κάτι πολύ περισσότερο, γιατί μέχρι τότε ερχόσουν στην εξουσία αριστίντιν, δηλαδή με τις γέες. Τώρα μιλάμε για μια χρηματική οικονομία που παίζει ρόλο το μετρητό και όχι το πόση έκταση έχεις ένα φέουδο με ένα πύργο στη μέση που δεν μπορείς να το πουλήσεις ποτέ και δεν μπορείς να το κάνεις τίποτα. Αυτή λοιπόν η νέα αστική τάξη θέλει να έχει ένα μερίδιο από την πίτα της πολιτιστικής ζωής. Πώς? Θέλοντας να οικειοποιηθεί κάτι από την καλλιτεχνική παραγωγή που τρέχει γύρω της. Να πει, κάτσε ρε παιδιά, είμαι κι εγώ, γιατί θα υπάρχει μόνο ο Μεκίνας που θα έχει στην αυλή του τους καλλιτέχνες, θα τους πληρώνει να του ζωγραφίζουν το σόι του, το παλάτι του, τις οροφές του, τα πατώματά του και τα έπιπλά του, θέλω κι εγώ τι είμαι. Εγώ δεν έχω το χρήμα, θα τον πληρώσω τον καλλιτέχνη και θα μου φτιάξει μια ωραία προσωπογραφία της γυναίκας μου, της κόρης μου και θα τη βάλω κι εγώ στο σαλονάκι. Έτσι λοιπόν, ο τρόπος με τον οποίο σχετίζεται ο καλλιτέχνης με τον πελάτη του, με αυτόν που του δίνει την παραγγελία, αρχίζει σταδιακά και μεταβάλλεται. Πώς μεταβάλλεται? Μεταβάλλεται ως εξής. Μέχρι τώρα, αυτός που δίνει παραγγελία σε έναν καλλιτέχνη για έργα τέχνης, άρα τον πληρώνει
και φυσικά εξαρτάται η διαβίωσή του από αυτό, είναι ποιος? Αυτός που έχει στα χέρια του αφενός τις γέες, αφετέρου τη δυνατότητα να έχει μόρφωση, άρα διαμορφώσει γούστο και να μπορεί να παραγγέλει έργα σύμφωνα με το γούστο. Αυτό είναι ήδη διαμορφωμένο στις αρχές του 19ου αιώνα με ένα τεράστιο καλλιτεχνικό κίνημα που ονομάζεται ιστορικισμός. Έχουμε μία τάση προς το να απεικονίζουμε τεράστια δημόσια έργα, πολύ εντυπωσιακά, που να απεικονίζουν σκηνές από την ιστορία. Μυθολογικές σκηνές, ελληνική, ρωμαϊκή μυθολογία. Τους αρέσουν αυτά. Όταν λοιπόν έρχεται ένας δημόσιος φορέας, για παράδειγμα το Μουσείο Καλών Τεχνών της Βιέννης, ξαναλέω, η Βιέννη είναι 5η μεγαλύτερη χώρα στον κόσμο, 2 εκατομμύρια κάτοικοι, κέντρο του μοντερνισμού, είναι σπουδαία. Και για να το τονίσω ακόμα πιο πολύ, να πω τι άλλο συμβαίνει στη Βιέννη αυτή τη στιγμή, να πω μια λέξη κλειδί, Sigmund Freud. Δεν είναι μόνο η τέχνη, είναι και οι επιστήμες. Είναι η προσέγγιση στις επιστήμες του ανθρώπου που αλλάζει. Έχουμε τη γέννηση των θεωριών της ψυχανάλυσης και όλων των άλλων προσεγγίσεων της ανθρώπινης φύσης. Αλλάζει η αντρική. Αλλάζουν πολλά πράγματα. Δεν είναι απλώς η τέχνη, δεν είναι ποτέ μόνη της, έχει και όλα τα άλλα. Έρχεται λοιπόν ένα μουσείο, το Μουσείο της Μοντέρνας Τέχνης, το Μουσείο Καλών Τεχνών, ας πούμε, ένα επίσημο δημόσιο ίδρυμα της Βιέννης, και λέει: θέλουμε να διακοσμήσουμε τη φάτσα μας σε αυτό το μεγάλο δρόμο. Αν πάτε και σήμερα στη Βιέννη, είναι η Ringstrasse, που είχαν τα δημόσια κτίρια, όπερες, βιβλιοθήκες κλπ. Και παίρνει μια παραγγελία ο Κλίντ, θα έρθω για το ποιος είναι ο Κλίντ. Το λέω τώρα για να δείξω τη σημασία της δημόσιας τέχνης. Αυτό που βλέπετε εδώ, αν θέλετε, όσοι θέλουν να το δουν, πρόκειται για αυτό. Είναι η φάτσα του Μουσείου των Καλοτεχνών της Βιέννης, που παίρνει παραγγελία ο Κλίντ να το κατασκευάσει. Και πώς το κατασκευάζει, τι βάζει. Εάν δείτε λίγο αυτές τις μορφές, νομίζω ότι μόνοι σας θα μπορέσετε να καταλάβετε, θέλετε να τις δείτε λίγο από κοντά. Τι απεικονίζεται ανάμεσα σε αυτούς τους κορινθιακούς κύονες, τους βαμμένους χρυσούς, με τα μαύρα μάρμαρα, με τα νερά. Μοιάζει με τον άδει, ναι. Τι άλλο. Ναι. Αυτές οι μορφές... Ιστορικές περίοδοι, όχι. Τι θέλει να δείξει εδώ πέρα, μυθολογικές, από πού έχει επηρεαστεί, από πού τα παίρνει αυτές τις μορφές, τι είναι. Είναι αρχαία Αίγυπτος, αρχαία Ελλάδα, ελληνορωμαϊκό παρελθόν, ανατολικό παρελθόν, ναι, Αίγυπτος, άρα τι, ιστορία. Ιστορία. Ένα δημόσιο έργο μπορεί να είναι δημόσιο μόνο και εφόσον μόνο έχει αναφορές στην ιστορία. Δεν μπορεί να μου κάνεις εδώ πέρα μία βοσκοπούλα που φυλάει τα πρόβατά της και τον Τάσο που της κάνει ερωτική εξομολόγηση. Αυτό δεν παίζει. Εδώ, για να είναι δημόσιο το έργο, πρέπει να έχει αναφορές στην ιστορία, στη μυθολογία, σε αυτά που έχει σαν πνευματική του ιδιοκτησία ο μορφωμένος άνθρωπος της εποχής. Και τι είναι αυτό, το ελληνορωμαϊκό ένδοξο παρελθόν, το οποίο έχει αποκαλυφθεί μέσα από τα κινήματα της αναγέννησης. Φυσικά, ανάμεσα έχει υπάρξει και ένα άλλο κίνημα, ο ρομαντισμός, που έχει δώσει μια ιδιαίτερη χρειά σε αυτά τα έργα, δηλαδή τους έχει δώσει και μια άλλη αξία, μια συναισθηματική, πνευματική, αποπνευματοποιημένη αξία. Χρησιμοποιώ αυτά σαν σύμβολα για να πω κάτι άλλο. Βρισκόμαστε σε μια εποχή που πλησιάζει προς την ανάπτυξη ενός νέου ρεύματος, την έννοια του συμφωνισμού. Αυτό είναι το πολιτικό, πνευματικό, κοινωνικό γίγνεσθε της εποχής μέσα στην οποία εμφανίζεται μια καλλιτεχνική προσωπικότητα όπως ο Γκούσταβ Κλίντ. Και αφού το τοποθετήσαμε στον χώρο και στον χρόνο, για να δούμε ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος. Είναι Αυστριακός? Όχι, δεν είναι. Ο μπαμπάς του είναι ένας μετανάστης από τη Βόρεια Βοημία που ήρθε σε ηλικία 8 χρονών
στην Αυστρία. Γνώρισε την Άννα, η οποία ήταν Βιενέζα, από μια συνοικία της Βιέννης, από ένα χωριό έξω από τη Βιέννη. Παντρεύτηκαν το 1860 και το 1862 γέννησαν το πρώτο τους παιδάκι, που ήταν ένα κορίτσι. Το 1860 γέννησαν το πρώτο τους παιδάκι και το 2 γέννησαν το δεύτερο τους παιδάκι, που ήταν ο Κλίντ. Ακολούθησαν άλλα 5 παιδάκια. Αμέσως μετά το Κλίντ, 2 χρόνια αργότερα, το 1964, ο αδερφός του Έρνστ, ο οποίος ήταν ο πολιτός του, ήταν και καλλιτεχνικός του σύντροφος και με αυτόν συνέβαινε σαν και πάρα πολλά χρόνια. Ο μπαμπάς Κλίντ, που ήταν και αυτός Έρνστ Κλίντ, ο πρεσβύτερος, ήταν χαράκτης από μικρός. Ξέρετε, τότε υπήρχαν οι συντεχνίες, τα guilds, έμπαινες όπως ήταν τα SNAF, δηλαδή στην Ανατολική, τα συνάφια, έμπαινε σε μια τέτοια συντεχνία και μάθαινες μια τέχνη. Αυτό θα σου και πολύ τυχερός να μάθεις για τέχνη, γιατί το κάνεις στα αναγράμματος, έτσι. Δεν έπαιρνε κάποια παιδεία. Τότε υπήρχαν ακόμα αυτά τα συνάφια, αυτές οι συντεχνίες και μπορούσες να γίνεις μέλος μιας τέτοιας συντεχνίας και να μάθεις μια τέχνη. Ο Έρνστ Κλίντ, λοιπόν, ο πρεσβύτερος, έγινε χαράκτης. Δεν ήταν και καμιά σπουδαία δουλειά, ένας απλός τεχνίτης ήταν ο άνθρωπος και έφτιαχνε εκεί τα έργα του. Δεν έφταναν τα λεφτά για να ζήσει μια τόσο πολυμελή οικογένεια. Έτσι, 7 παιδιά τώρα, η γυναίκα του και αυτός 9 άτομα, 9 στόματα, δεν ήταν και πλούσιοι. Τα φέρναν, δεν τα φέρναν όλα. Τα παιδιά πήγανε στο δημοτικό σχολείο της γειτονιάς και κάποιος δάσκαλος του σχολείου παρατήρησε ότι ειδικά ο Γκούσταφ και ο Έρνστ είχαν μια ιδιαίτερη κλίση στην καλλιτεχνία και ειδικά στο σχεδιασμό, στο σχέδιο. Και είπανε στον πατέρα, αδικία τα παιδάκια, μην τα αφήσετε έτσι, ας δώσουμε εξετάσεις σε υπήρχε μια σχολή, ας πούμε, θα λέγαμε εδώ, επαγγελματικής κατάρτισης, σαν επαγγελματικό λύκειο ένα πράγμα, που πήγαινες σε ηλικία μεταξύ 12 και 16 ετών, μπορούσες να δώσεις εξετάσεις και αν κρινόσου κατάλληλος μπορούσες να πεις. Και σπουδάζεις δωρεάν, χωρίς δίδακτρα. Δώσαν εξετάσεις και ο Κλίντ και ο Έρνστ και περάσαν και οι 2. Και πήγανε σε αυτό το σχολείο. Μετά πήγαν και άλλα αδέρφια στη σχολή. Και σε ηλικία 14 ετών, ο Κλίντ μπήκε σε αυτή τη σχολή εφαρμοσμένων τεχνών και άρχισε να ειδικεύεται σε έργα αρχιτεκτονικής διακοσμητικής. Δηλαδή, πώς κοσμούμε, τεχνίτης γινόταν, πώς κοσμούμε ένα κτίριο. Η φάτσα του είναι αυτά για τον νεοκλασσισμό, αυτά που λέγαμε πριν, ότι πρέπει να μοιάζει έτσι. Και εκεί ένας δάσκαλος πραγματικά γίνεται μέντορας αυτών των παιδιών, να πλησιάζει και βλέπει ότι και ο Έρνστ και ο Γκούσταφ έχουν ένα ιδιαίτερο ταλέντο, τα παίρνουν εύκολα και ουσιαστικά ξεκινάει μια πορεία να δίνει ο δάσκαλος δουλειές στους μαθητές του και μάλιστα όταν παίρνει ο ίδιος μεγάλες παραγγελίες, γιατί ήταν ένας γνωστός δάσκαλος και έπαιρνε δουλειές, να βάζει όρο στον πελάτη, ναι, αλλά θα το κάνω το έργο μαζί με τους τάδε μαθητές μου. Οπότε άρχισαν οι μικροί αυτοί να μπαίνουν μέσα σε αυτήν την καλλιτεχνική πλέον λειτουργία της παραγγελίας. Έτσι ξεκίνησε να δουλεύει ο Κλίντ. Σχηματίζει λοιπόν μία εταιρεία, την εταιρεία καλλιτεχνών, έτσι αυτή, Künstler Company, και αυτή η εταιρεία αρχίζει πλέον